Για να νιώθετε καλά, κάποιοι σας λένε να τρώτε ένα καλό πρωινό. Άλλοι πάλι να μην ξεχνάτε να παίρνετε τις βιταμίνες σας. Εμείς σας λέμε να φορέσετε το Ampli 5 για να αισθάνεστε καλύτερα κάθε μέρα. Τι είναι όμως το Ampli 5? Κοντά μας έχουμε τον κύριο Γιάννη Λάζο, αποκλειστικό αντιπρόσωπο σε Ελλάδα και Κύπρο. Θα μας εξηγήσει τι είναι το Ampli 5. Καλημέρα σας καταρχήν. Καλημέρα. Το Ampli 5. Το Ampli 5 είναι μια εξελιγμένη τεχνολογία η οποία αποβάλλει και εξωτερικές συχνότητες και δημιουργεί μια προφύλαξη, να το πω έτσι, ένα πεδίο τριγύρω μας που μας προστατεύει από εξωτερικές συχνότητες. Οι εξωτερικές συχνότητες τι μπορεί να είναι? Ό,τι βλέπετε τριγύρω σας, ξεκινώντας από πάνω προς τα κάτω, μπορεί να είναι δορυφόροι, μπορεί να είναι κάμερες, μπορεί να είναι κινητά τηλέφωνα, ακόμα και το μικρόφωνο που κρατάτε. Βγάζει μια συχνότητα η οποία βάλει στα κύτταρά μας, άρα το σώμα μας δεν λειτουργεί σωστά. Το Ampli 5, όσο μαγικό και να ακούγεται ή να φαίνεται, είναι αυτό εδώ το προϊόν που φοράω τώρα στο χέρι μου. Αποβάλλει όλες τις εξωτερικές συχνότητες, δημιουργεί μια ασπίδα στο σώμα μας, με αποτέλεσμα το σώμα μας, εκεί που βάλετε από τέτοιου τύπου αρνητικές συχνότητες, γίνεται όλο θετικό και όλα τα κύτταρά μας και το σύστημά μας λειτουργεί σωστά. Το αποτέλεσμα αυτό είναι όλοι μας να έχουμε καλύτερη υγεία, καλύτερη ευελιξία, καλύτερη δύναμη, αύξηση της ισορροπίας, αύξηση της δύναμής μας, αύξηση της καθημερινής μας ανθεκτικότητας και το ανασωπητικό μας σύστημα να μην είναι ευάλωτο όσο αφορά αρρώστιες κτλ. Εμείς θεωρούμε ότι ισχυριζόμαστε μάλλον ότι αυξάνει τη δύναμη. Με διάφορα τεστ μπορώ να σας αποδείξω τι κάνει πραγματικά και ότι το κάνει όντως. Και δεν το λέμε ότι το κάνει μετά από 5, 6, 10 μήνες, 25 μήνες, το κάνει άμεσα. Κάνουμε τη χάρη, κλείστε λίγο τα πόδια, κλειστά, πολύ ωραία. Δώστε του μια χούφτα εδώ πέρα, έτσι. Ευθεία το σώμα. Εάν σας πιέσω ευθεία κάθετα κάτω, θα συμβεί αυτό. Αυτό είναι πολύ κλασικό, συμβαίνει σε όλους τους ανθρώπους. Εάν σας δώσω το Ampli 5 στο χέρι, βαστίξτε το εδώ πέρα, στη χούφτα σας μέσα, πολύ ωραία. Ξανά το ίδιο, μην δίνετε σημασία τι κρατάτε. Θα συμβεί το εξής φαινόμενο. Όσο και να στραβήξω, δεν κινείται τίποτα. Και καθίστε και όπως ήσασταν, σας πιέζω, πετάξτε το κάτω. Κάτω. Αυτό είναι ας πούμε ένα τεστ. Καλό. Να σας δείξω λίγο όσο αφορά την ευελιξία του σώματος. Γιατί όπως θα είδατε ότι λέμε για ευελιξία. Ευελιξία τι σημαίνει? Ότι γυρίζει το σώμα πιο εύκολα. Γυρίστε από εδώ. Βάλτε τα χέρια έτσι, κλειστά τα πόδια. Ένα χέρι, αυτό το χέρι ας πούμε ευθεία επάνω. Γυρίστε από εκείνη την πλευρά όσο μπορείτε. Όσο γυρίζει. Σταματήστε εκεί. Πηγαίνει άλλο το χέρι? Κοιτάξτε από εδώ το χέρι σας, δεν πειράζει. Πηγαίνει άλλο? Γυρίστε. Τώρα πώς πηγαίνει? Μπορώ να σας δείξω ένα διαφορετικό. Γυρίστε λίγο πλάτη σε μένα. Βάλτε τα χέρια σας εδώ πίσω. Κατά αυτή την έννοια. Έτσι ανάποδα. Να. Έτσι. Ωραία. Με μένα. Χαλαρώστε. Δεν χρειάζεται να σφίξετε καθόλου. Αν σπέσω ευθεία κάθετα κάτω, έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Πολύ απαλά. Αν βάλουμε το Ampli 5 εδώ πέρα στο χέρι, θα γίνει αυτό. Θέλετε να βοηθήσετε λίγο? Ελάτε λίγο. Ελάτε. Ελάτε. Πιέστε. Εσύ. Ναι, πιέστε. Πιέστε. Δύο άντρες μαζί. Σας ευχαριστώ πολύ. Και εσείς να είστε καλά. Εξυπακούεται βέβαια με αυτά που δείχνουμε. Αποδεικνύουμε το ότι αμέσως σε ένα δευτερόλεπτο λειτουργεί και για όσους εδώ παρευρισκόμενους ρωτάνε, όσο αφορά τους πόνους, εξυπακούεται βέβαια όταν όλο το σύστημά μας λειτουργεί σωστά, όσο αφορά πόνους, σε αρθριτικά, σε οσφιαλγίες, σε καταπονισμούς από διάφορες αρρώστιες ή από εγχειρητικά αποτελέσματα ή το οτιδήποτε, εξυπακούεται ότι όλα αυτά, αν όχι εξαφανίζονται, τουλάχιστον μειώνονται. Σε καμία περίπτωση δεν είναι ιατρικό ή φαρμακευτικό προϊόν.
Σε καμία περίπτωση δεν συνιστούμε σε κάποιον που έχει υπέρταση και ξαφνικά έχοντας το άμπλι όντως δεν θα έχει υπέρταση να κόψει τη φαρμακευτική του αγωγή. Εκεί θα πρέπει να συμβολευτεί τον γιατρό του. Θα μπορούσαμε, ας πούμε, και στον κύριο τώρα εδώ πέρα να το δείξω κάτι τελείως διαφορετικό. Υπάρχουν πάρα πολλά τεστ. Λοιπόν, αν έχετε καλοσύνη, κλείστε λίγο τα πόδια. Βάλτε χέρια σας εδώ μπροστά. Και βάλτε με αντίσταση προς τα πάνω. Όση δύναμη έχετε. Πιέστε. Όλη τη δύναμη. Αυτό είναι όλο. Όλη τη δύναμη. Πάμε πάλι. Όχι προς τα πίσω. Βαστίξτε το άμπλι 5 στο χέρι. Κλειστά πάλι τα πόδια. Ίδιο κέντρο βάρους, αυτή την έννοια έχει. Τώρα δεν χρειάζεται καν να ζοριστείτε. Δεν κουνιέται από τη θέση του. Ας δείξω ένα άλλο που είναι θέμα ισορροπίας. Ισχυριστήκαμε ότι αυξάνει την ισορροπία και φέρνει πολύ καλή ευελιξία. Λοιπόν, ελάτε λίγο πιο εδώ. Εδώ μάλλον έχουμε χώρο, να μας πατήσουν κιόλας. Ίσια τα χέρια. Ένα πόδι απάνω, σαν το πελαργό που λέμε. Θα μου βάλετε αντίσταση στα χέρια προς τα πάνω, εγώ θα σας πιέσω κάτω. Όση δύναμη έχετε, με όλη σας τη δύναμη, με ένα δαχτυλάκι, εάν πιέσει τον κύριο κάτω, θα γίνει αυτό. Όλη σας τη δύναμη. Αυτό ήταν όλο. Άλλη μία. Όλη σας τη δύναμη, ίσια τα χέρια προς τα πάνω, όση αντίσταση έχετε. Εδώ είμαστε. Παίρνουμε λοιπόν το άμπλι 5. Σε ένα δευτερόλεπτο, μόλις το βαστάει στο χέρι, έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Τον κύριο δεν το γνωρίζω, δεν με γνωρίζει. Με γνωρίζετε? Ίσια τα χέρια, πάλι όλη αντίσταση. Με ένα δαχτυλάκι πάλι στο ίδιο σημείο, αν τον πιέσω, με μία χούφτα, με δύο χούφτες. Μπράβο. Τοπ. Κάνει ένα τοπ. Εντυπώσεις. Πείτε μας εντυπώσεις. Πραγματικά είναι τεράστια διαφορά. Δεν μπορείς να πεις κάτι άλλο. 85 κιλά ζυγίζω. Δεν είναι με τα 85 κιλά. Από τη μία στιγμή που σ' ακουμπάει μόνο και πέφτεις και την άλλη στιγμή τραβάει ολόκληρο το σώμα κάτω και δεν συμβαίνει τίποτα και μετά από πολύ καιρό πέφτεις, είναι σημαντικό η διαφορά. Κλειστά πόδια, ίσια, κλειστά. Λοιπόν, βάλτε τα χέρια σας ίσια εδώ μπροστά. Ίσια. Πριν κάνετε κάτι θα σας εξηγήσω, θα γυρίσετε χωρίς να αλλάξετε τη θέση από τα πόδια, με κλειστά τα πόδια. Κατά αυτή την έννοια. Ή από εδώ ή από εκεί, όπου θέλετε. Πάμε λίγο πιο εδώ. Εγώ θα σας βάλω ένα σημάδι, είστε εδώ. Γυρίστε στο ίδιο σημείο χωρίς να αλλάξετε θέση από τα πόδια. Τοποθετήστε το άμπλι στα χέρια σας. Και ξαναγυρίστε, μάλλον κλείστε τα μάτια. Θα τα ανοίξετε εκεί που θα σταματήσει η μέση πάλι. Γυρίστε και ανοίξτε όταν θα σταματήσει η μέση. Γυρίστε όσο πάει. Γυρίστε όσο πάει. Θα ανοίξετε τα μάτια. Εδώ είστε. Ευχαριστώ πολύ. Εκτός από αυτά που κάναμε τώρα σχετικά, που είναι εδώ και το πείδημα που λέμε, κατά τα άλλα, σε τι συντελεί αυτό το πράγμα? Αυτά τα τεστ αποδεικνύουν ότι φορώντας το Ampli 5 αλλάζει όλο το σύστημά μας απευθείας. Φανταστείτε το αποτέλεσμα που βλέπετε τώρα εδώ live. Είναι περίπου 70 με 80%. Μετά από 24 ώρες αποδεικνύει το 100% του. Θυμίστε με το όνομά σας. Χρήστος. Κύριε Χρήστο, έχετε τώρα το Ampli 5 περίπου στα 3 με 4 λεπτά στο χέρι σας. Νιώθετε κάποια διαφορά, όπως μου αναφέρατε, ότι υπάρχει πρόβλημα στη μέση σας? Ναι, η μέση έχει καλυτερέψει. Αν υπάρχει ακόμα. Πείτε και στους τηλεθεατές μας να μην νομίζουν ότι μέσα η μέση έχει πραγματικά καλυτερέψει. Δεν τραβάει τόσο πολύ πλέον. Αυτό πιστεύω με τον καιρό να γίνει ακόμη καλύτερο. Και αυτό που νιώθω σίγουρα άμεσα είναι μέσα στο χέρι μου, στην παλάμη που κρατάω το Ampli 5, μια ζεστή έκφραση. Θα το πούμε αλλιώς. Να είστε καλά. Σαν να δει περνάει κάποιο ψηλό ρεύμα από το. Το συνιστάτε στον καθένα. Ναι, οπωσδήποτε. Να είστε καλά. Είναι πολύ καλό. Ευχαριστώ πολύ. Κλείστε λίγο τα πόδια σας. Ναι. Κλειστά τα πόδια. Κλειστά τελείως οι μύτες. Ωραία. Για να έχουμε ίδιο κέντρο βάρους. Δώστε μια χούφτα εδώ πέρα.
Αν σας πιέσω ευθεία κάθετα κάτω, το τονίζω, δεν θα σας κάνω τη μία έτσι και την άλλη αλλιώς, γιατί αλλάζει το κέντρο βάρους και τις δύο φορές το ίδιο. Χαλαρός. Χαλαρό. Λοιπόν, αν σας πιέσω ευθεία κάθετα κάτω, θα γίνει αυτό. Το ξανακάνουμε. Κρατήστε αυτό στη μία τη χούφτα. Το μέταλλο. Αυτό είναι το Amplify, το λεγόμενο. Πάλι χαλαρά. Πάλι αν σας πιέσω με τον ίδιο τρόπο, θα γίνει αυτό. Θα σας ξαναπιέσω και σας ξαναπιέσω και σας ξαναπιέσω και κρεμαστώ και κάνω το οτιδήποτε, δεν γίνεται τίποτα. Πώς σας φαίνεται αυτό? Δεν βλέπω να γίνεται τίποτα. Γιατί δεν του χάσα την άλλη μεριά. Να το κάνω από την άλλη μεριά. Μήπως διαπιστώσουμε κάτι. Πρώτα χωρίς. Πρώτα χωρίς. Κλειστά πόδια. Κλειστά. Ωραία. Πάλι χαλαρός. Αν πέσω ευθεία κάθετα, θα γίνει αυτό. Εντάξει. Για την ώρα καλή γυμναστική κάνω. Ξανακάνουμε πάλι. Ωραία. Κρατήστε εδώ πέρα λίγο ισορροπία, ίσια τον κορμό. Έτσι. Εντάξει. Μας δείξτε αυτό εκεί. Πάλι, ίσια το κορμί. Ίσια. Τώρα γιατί δεν πάει τίποτα. Λες να αυξηθεί η δύναμη. Να κάνουμε κάτι άλλο. Αυτό το τώρα. Μα αφού δεν κάνει τίποτα. Ας μην κάνει δώρο, δεν μην το έκανε. Όχι, δεν είπαμε ακόμα για δώρο. Όχι, Θα σου δείξω 2-3 τεστ ακόμη. Λοιπόν, να σας δείξω ένα άλλο τεστ. Το τεστ ευελιξίας. Δηλαδή, εμείς χειριζόμαστε ότι το σώμα γίνεται πιο ευέλικτο. Έχετε κάποιο πρόβλημα στη μέση, στην πλάτη? Στη μέση. Σκιακό, κάτι τέτοιο? Κύλι έχω. Κύλι. Λοιπόν, είναι. ένα χέρι εδώ, κλειστό. Αυτό ίσο πάνω. Καλά πήγαινε. Γυρίστε χωρίς να αλλάξει τη θέση από τα πόδια. Κοιτώντας εδώ το χέρι σας, εδώ. Όσο γυρίζει η μέση. Βγαίνει άλλο? Όχι. Για να δούμε τώρα. Για πάμε. Τώρα γιατί πήγε? Κύριε Λάζο, σχετικά με άλλα προϊόντα που κυκλοφορούν στην αγορά πανομοιότυπα, διάφορα βραχιόλια, μπλουζάκια, γυλαίκα, σε τι διαφέρει από το Ampli 5? Πολύ καλή ερώτηση και ευχαριστώ που με ρωτάτε κιόλας. Είναι πολύ απλό. Πάντα βγαίνουν πολύ καλά προϊόντα στην αγορά και κάποια ακολουθούν μετά, τα οποία μοιάζουν ή με διάφορες τεχνικές που παρουσιάζουν ότι είναι παρεμφερή ή τα ίδια. Το Ampli 5 είναι η μοναδική τεχνολογία παγκοσμίως που αποφέρει τα αποτελέσματα που λέμε, που αποδεικνύουμε, που είναι πιστοποιημένα από γιατρούς, από συμβούλους, ακόμα και από ελληνικά πανεπιστήμια, σε σχέση με τα άλλα τα οποία δεν έχουν απολύτως καμία σχέση με το Ampli 5 και είναι προϊόντα τα οποία απλά κυκλοφορούν στην αγορά. Μετά από όσα παρακολουθήσατε και ακούσατε, πιστεύω ότι έχετε βγάλει τα συμπεράσματά σας και μπορείτε να κρίνετε αν τελικά το ενεργειακό βραχιόλι Ampli 5 είναι αξιόπιστο, βοηθάει τον ανθρώπινο οργανισμό και κυρίως δεν εκμεταλλεύεται τους καλόπιστους καταναλωτές, ζητώντας τους εκατοντάδες ευρώ για να τους προσφέρει τις ενεργητικές του ιδιότητες, αλλά μόνο 39,90.